Γεια σας και καλώς ήρθατε στο 5ο επεισόδιο του podcast της Φιλοσοφικής Ομάδας Προοπτικές του Τμήματος Φιλοσοφίας του Πανεπιστημίου Πατρών. Είμαι η Ιωάννα. Είμαι η Ηλιάνα. Και σήμερα θα μιλήσουμε για τον Leibniz και το οντολογικό επιχείρημα. Ποιος ήταν ο Leibniz? Ο Leibniz ήταν Γερμανός φιλόσοφος, ο οποίος γεννήθηκε την 1η Ιουλίου του 1646 στη Λειψία και πέθανε 14 Νοεμβρίου του 1716 από γεράματα. Προερχόταν από οικογένεια ακαδημαϊκών και ασχολήθηκε με τα μαθηματικά, τη γεωμετρία, τη φυσική, τη φιλοσοφία αλλά και τη νομική. Εργαζόταν ως οβλικός και διπλωμάτης. Δημιούργησε μεγάλο δίκτυο αλληλογράφων με πολλούς πολιτικούς στοχαστές, φιλοσόφους αλλά και ανθρώπους των γραμμάτων. Ο Leibniz έζησε στο Παρίσι, το Λονδίνο αλλά και την Ολλανδία και ταξίδεψε σε διάφορες πόλεις της Ευρώπης. Ήταν αυτός ο οποίος ανακάλυψε τη θεωρία του απειροστικού λογισμού, παράλληλα αλλά ανεξάρτητα από το έργο του Νεύτωνο. Ήταν αυτός που οραματίστηκε πρώτος μία συμβολική λογική γλώσσα και μία μηχανή που να λειτουργεί με βάση αυτή τη γλώσσα. Άρα κατά κάποιο τρόπο ήταν εκείνος που έφτασε κοντά στο σημείο να κατασκευάσει έναν πρώτο υπολογιστή. Μάλιστα, στη διατριβή του, με όνομα «Διατριβή για την τέχνη του συνδυασμού», έδειξε πώς οι φυσικές γλώσσες μπορούν να μεταφραστούν σε μια λογική γλώσσα με βάση το 0 και το 1, η οποία αποτελεί τη σημερινή γλώσσα των υπολογιστών. Παρ' όλα αυτά, δεν κατάφερε να γράψει μεγάλο φιλοσοφικό έργο αντίστοιχο των αρχών του Ντεκάρτ ή της ηθικής του Σπινόζα, λόγω της εργασιακής του ενασχόλησης ως σύμβουλος της Βασιλικής Αυλής. Όμως έγραψε πολλά σημαντικά δοκίμια. Συνεχίζοντας, εκτός από τη συμβολή του στην επιστήμη και τα μαθηματικά, εισήγαγε ξανά στη φιλοσοφία μία ξεχασμένη λογική αρχή. Ποια ήταν αυτή? Ήταν η αρχή του αποχρόντος λόγου, η οποία αναφέρει ότι τίποτα δεν υπάρχει χωρίς λόγο ή δεν υπάρχει αποτέλεσμα χωρίς αίτιο. Και η αρχή του αποχρόντος λόγου είναι η πιο σημαντική για τη μεταφυσική. Στο έργο του «Αρχές της φύσης και της χάρης, θεμελιωμένες στο λόγο», ο Leibniz γράφει πως τίποτα δεν συμβαίνει χωρίς να μην μπορεί κάποιος που γνωρίζει αρκετά καλά τα πράγματα να θέσει έναν λόγο που επαρκεί για να καθορίσει γιατί είναι έτσι και όχι διαφορετικά. Επομένως, η πρώτη ερώτηση που έχουμε δικαίωμα να κάνουμε είναι γιατί υπάρχει κάτι παρά τίποτα. Αν ακολουθήσουμε αυτή την αρχή, καταλήγουμε σε φαύλο κύκλο. Για παράδειγμα, αν αναζητούμε το λόγο της κίνησης στην ύλη, τότε παρατηρούμε ότι κάθε κίνηση οφείλεται σε προγενέστερη κίνηση, η οποία με τη σειρά της οφείλεται σε άλλη προηγούμενη. Άρα, καταλήγουμε συνεχώς στο ερώτημα τι προκάλεσε την πρώτη κίνηση, αλλά και στο ερώτημα τι είναι αυτό που προκάλεσε την πρώτη κίνηση. Έτσι ο Leibniz, για να ξεφύγει από αυτόν τον φαύλο κύκλο, υποστήριξε ότι ο επαρκής λόγος που δεν έχει ανάγκη κάποιον επιπρόσθετο λόγο θα πρέπει να εδράζεται έξω από την ακολουθία των πραγμάτων και να βρίσκεται σε μία υπόσταση η οποία είναι αιτία της ακολουθίας, δηλαδή αιτία του εαυτού της. Όταν όμως αναφέρει ότι κάτι εδράζεται έξω από την ακολουθία των πραγμάτων, τι εννοεί? Πρέπει να είναι ένα αναγκαίο «ον» και να φέρει εντός του τον λόγο ύπαρξής του. Όπως καταλαβαίνουμε, ο έσχατος λόγος του σύμπαντος, σύμφωνα με τον Leibniz, είναι ο Θεός. Αλλά γιατί ο Θεός? Ποιος είναι ο επαρκής λόγος του Θεού? Ο Leibniz άσκησε κριτική στο οντολογικό επιχείρημα του Ντεκάρτ και το θεώρησε εσφαλμένο. Θέλεις να μας πεις τι λέει ο Ντεκάρτ? Ο Ντεκάρτ στο οντολογικό του επιχείρημα αναφέρει ότι ο Θεός είναι ένα τέλειο «ον», η ύπαρξη είναι μια τελειότητα, επομένως ο Θεός υπάρχει. Ποια ήταν η κριτική του Leibniz? Σύμφωνα με την κριτική του Leibniz, λοιπόν, πρέπει να δείξουμε αρχικά ότι το τέλειο «ον» είναι δυνατό να υπάρχει
Δηλαδή, πως είναι δυνατόν για όλες τις τελειότητες να συνυπάρχουν σε ένα «ον». Αν αυτό ισχύει, τότε και μόνο τότε είναι δυνατόν να πούμε ότι υπάρχει ένα «ον» που είναι τέλειο, που κατέχει δηλαδή όλα τα κατηγορήματα. Τι σημαίνει για τον Leibniz όμως τελειότητα? Για τον Leibniz, τελειότητα σημαίνει μία απλή ποιότητα, θετική και απόλυτη, η οποία εκφράζεται χωρίς περιορισμούς σε αυτό που εκφράζει. Την τελειότητα την χαρακτηρίζει ως απλή ποιότητα, γιατί δεν μπορεί να αναλυθεί περαιτέρω. Δεν χρειάζεται κάποιον άλλον επαρκή λόγο για να θεμελιωθεί. Θεμελιώνεται αποκλειστικά στον εαυτό της, λόγω της απλότητάς της. Καταλήγει έτσι σε κάποιο συμπέρασμα. Το συμπέρασμα αυτό είναι πως αν υπάρχουν δύο διακριτές ποιότητες α και β, αυτές είναι τέλειες και μπορούν να είναι συμβατές, όπως για παράδειγμα η ύπαρξη και η αγαθότητα. Έτσι, ο Leibniz υποστήριξε ότι αφού είναι δυνατόν να υπάρχει ένα «ον» με όλες τις τελειότητες και όλες τις ποιότητες, αυτό το «ον» είναι δυνατό. Τι έκανε για να αποδείξει όμως την ύπαρξη του Θεού? Για να αποδείξει την ύπαρξη του Θεού, υποστήριξε ότι ο Θεός είναι αναγκαίο υπαρκτό «ον». Έτσι χρειάζεται να αποδείξει ότι το κατηγόρημα της ύπαρξης είναι μία τελειότητα. Δηλαδή, πιο απλά, ότι η αναγκαία ύπαρξη ανήκει στην ίδια την ουσία του Θεού. Ακολουθώντας λοιπόν ένα βασικό αξίωμα της τροπικής λογικής, δηλαδή ότι αν κάτι είναι δυνατόν να είναι αναγκαίο, τότε είναι αναγκαίο, διατυπώνει το ακόλουθο οντολογικό επιχείρημα. Ποιο είναι αυτό? Σύμφωνα με τον ορισμό του Θεού ως ens perfectissimum, ο Θεός είναι ένα «ον» που κατέχει όλες τις τελειότητες. Δεύτερη προκείμενη, με βάση τον ορισμό της τελειότητας, μία τελειότητα είναι μία απλή και απόλυτη ιδιότητα. Τρίτη προκείμενη, η ύπαρξη είναι μία τελειότητα. Τέταρτη προκείμενη, αν η ύπαρξη είναι μέρος της ουσίας ενός πράγματος, το πράγμα αυτό είναι ένα αναγκαίο «ον». Πέμπτη προκείμενη, αν είναι δυνατό για ένα αναγκαίο «ον» να υπάρχει, ένα αναγκαίο «ον» υπάρχει. Έκτη προκείμενη, είναι δυνατόν για ένα «ον» να έχει όλες τις τελειότητες. Και το συμπέρασμα είναι ότι ο Θεός ως αναγκαίο «ον» υπάρχει. Οι παραπάνω ιδέες αυτές ήταν καθοριστικές για πολλές θέσεις του Leibniz. Μία από αυτές τις θέσεις ήταν το επιχείρημά του περί της θεοδικίας. Σύμφωνα με αυτό, ο Θεός έφτιαξε τον καλύτερο δυνατό κόσμο και ο κόσμος μας είναι ένα προϊόν του Θεού και είναι ο καλύτερος κόσμος που θα μπορούσε να υπάρξει. Σε αυτό το σημείο, όπως και σε κάθε άλλο επεισόδιο, έχουμε κρατήσει κάποιες ερωτήσεις για εσάς που αφιερώσετε χρόνο να μας ακούσετε. Θέλεις να μας πεις την πρώτη ερώτηση? Βεβαίως. Σύμφωνα με την κρίση σας, αλλά και όσο ακούσατε, γιατί να υπάρχει κάτι και όχι τίποτα? Γιατί το σύμπαν υπάρχει? Πώς σας φαίνεται η απόδειξη της ύπαρξης του Θεού που προσφέρει ο Leibniz?